Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό, αυτογνωσία και αυτοβελτίωση. Εδώ που ακολουθούμε μια λίγο διαφορετική διαδρομή, πάντοτε με εργαλείο της κάρτες Ταρό και τη διαίσθηση, την ενσυναίσθηση. Και φυσικά σκοπός αυτού του καναλιού είναι να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας και να αγγίξουμε την ευτυχία. Γιατί κανένας δεν μας μαθαίνει πόσο σημαντικό είναι να γνωρίζουμε τον εαυτό μας. Όσοι λοιπόν το επιθυμείτε, μπορούμε παρέα να κάνουμε αυτή την υπέροχη διαδρομή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις εγγραφές σας στο κανάλι μου, για τα σχόλιά σας. Μου δίνετε πολύ μεγάλη δύναμη να συνεχίζω, μια και οι περισσότεροι με γνωρίζετε από το πρώτο μου κανάλι, το Love Healing Tarot. Άρα γνωρίζετε καλά ότι ανεβάζω πάρα πολλά βίντεο τη μέρα, οπότε πραγματικά, γιατί ό,τι κάνω το κάνω με πολύ μεγάλη αγάπη, πραγματικά μου δίνετε πολύ μεγάλη δύναμη μέσα από τα σχόλιά σας, μέσα από τα like, μέσα από τις εγγραφές σας φυσικά. Και εννοείται ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το προσωπικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πολύ ωραία, πάμε να δούμε το θέμα μας. Φωτίζοντας το μονοπάτι σου. Γνωριμία λοιπόν σήμερα, έτσι. Γνωριμία με το μονοπάτι μας. Και πιστεύω ότι θα κάνουμε πάρα πολύ σημαντικές ανακαλύψεις και αποκαλύψεις, αγαπημένες και αγαπημένοι. Η οικογένεια της καρδιάς μου, πραγματικά το λέω, δεν το λέω έτσι, το λέω και το νιώθω, γιατί εδώ είναι διαφορετική η προσέγγιση. Φυσικά υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες ομοιότητες, μια και εγώ είμαι ο ίδιος άνθρωπος. Λοιπόν, αλλά εδώ γίνεται μια μεγαλύτερη εμβάθυνση, αν θέλετε. Λοιπόν, πάμε να φωτίσουμε το μονοπάτι σου. Επιλέγετε εδώ φτεράκια, παιδιά. Τι άλλο, αληθινά βέβαια, έτσι. Τι άλλο θα μπορούσα σήμερα να επιλέξω άραγε, εκτός από τα φτεράκια. Λοιπόν, πρώτο φτεράκι, δεύτερο φτεράκι, τρίτο φτεράκι, ή μπορείτε να επιλέξετε με χρώμα, έχουμε τρία διαφορετικά, τρεις διαφορετικές συλλογές ταρό. Δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει, δεν λέω ποτέ τράπουλα. Λέω κάρτες, γιατί η ταρό δεν είναι τράπουλα. Πολύ απλά, δεν είναι τράπουλα. Δεν είναι, δηλαδή ας πούμε μόλις κλείνω ένα βίντεο, δεν παίρνω τις κάρτες να παίξω με τις φίλες μου, κουμκάν. Εντάξει, άλλο πράγμα είναι η τράπουλα που παίζουμε και άλλο είναι οι κάρτες ταρό. Anyway, πάμε να ξεκινήσουμε το θέμα μας, γιατί εγώ μπορώ να σας μιλάω ώρες ατέλειωτες. Και εύχομαι και ελπίζω έτσι λίγο έως πολύ δηλαδή να σας βοηθήσω και με πολύ μεγάλη αγωνία βεβαίως θα περιμένω την ανταπόκρισή σας. Πάμε λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να φωτίσουμε παρέα το δικό σου μονοπάτι. Το μονοπάτι θα το αντιμετωπίσουμε σαν ένα ταξίδι. Έτσι θα το ορίσουμε, ένα ταξίδι. Άλλωστε αυτό είναι. Ένα μονοπάτι κάπου οδηγεί πάντοτε. Λοιπόν, και έχουμε
πρώτη καρτούλα, δεύτερη καρτούλα, τρίτη καρτούλα, τέταρτη και πέμπτη. Για να ανοίξουμε την πρώτη καρτούλα, να δούμε αυτή τη στιγμή σε τι φάση ζωής βρίσκεστε, το σημείο εκκίνησης δηλαδή. Μάλιστα, πολύ πολύ δυνατά ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα και έχουμε εδώ τον αρχιερέα. Πίνακα ζωγραφικής, έτσι, μη μου πείτε, λοιπόν. Αρχιερέας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Για μένα αυτή είναι μια πολύ ισχυρή βάση. Δηλαδή και σαν σημείο εκκίνησης, αλλά και σαν βάση ενός ανθρώπου είναι κάτι πάρα πολύ δυνατό έχουμε εδώ. Γιατί σίγουρα ο αρχιερέας είναι μια κάρτα μεγάλης δύναμης, εκπροσωπεί τα μυστήρια της Εκκλησίας, είναι ένας από τους 2 δασκάλους που έχουμε στην Ταρό, αναφέρεται σε οποιοδήποτε είδους μάθηση, από το πιο απλό μέχρι το μάστερ, το διδακτορικό. Λοιπόν, οπότε για μένα αυτή είναι μια πολύ ισχυρή βάση. Επίσης, αναφέρεται, είναι ο φύλακας μάλλον της γραπτής και της προφορικής παράδοσης. Άρα σε κάθε περίπτωση έχουμε έναν άνθρωπο που έχει γερές βάσεις. Ακόμα και αν θέλετε και το ζώδιο με το οποίο συνδέεται η κάρτα, το ζώδιο του Ταύρου, και αυτό είναι γήινο ζώδιο, έτσι, πατάει στη γη, πολύ σταθερά. Γι' αυτό σας είπα εξ αρχής ότι θεωρώ ότι ξεκινάμε από πάρα πολύ καλή αφετηρία για εσάς. Πάμε να δούμε ποιο είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνετε, η πρώτη ενέργεια. Έχουμε εδώ το 3 κούπα. Παιδιά, είναι καταπληκτικό αυτό, δηλαδή κάνουμε το άνοιγμα φωτίζοντας το μονοπάτι σου. Και ποια είναι η έννοια του φωτίζοντας το μονοπάτι σου? Είναι το να κάνουμε το δρόμο μας, τη διαδρομή μας, το μονοπάτι μας πιο φωτεινό. Και έρχεται λοιπόν η δεύτερη καρτούλα που είναι το πρώτο βήμα, η πρώτη ενέργεια που πρέπει να κάνεις, και είναι το 3 κούπα και κοιτάξτε πώς απεικονίζεται εδώ. Είναι 3 κοπέλες οι οποίες θα κάνουν hula hoop. Νομίζω ότι το λέω σωστά. Ήταν ένα παιχνίδι με κάτι στεφάνια που σαν χορός και κάτι... Λοιπόν, και είναι η χαρά της ζωής, παιδιά. Είναι η χαρά της ζωής, είναι η ευγνωμοσύνη για τη ζωή. Είναι αυτό το υπέροχο, ανοίγω τα μάτια μου το πρωί και λέω «Σε ευχαριστώ Θεέ μου», σε όποιον Θεό πιστεύει ο καθένας σας, «Σε ευχαριστώ Δημιουργέ μου». Ή αν δεν πιστεύετε πουθενά, «Σε ευχαριστώ εαυτέ μου», ό,τι θέλετε. Πάντως είναι αυτή η ευγνωμοσύνη και είναι η έμπρακτη ευγνωμοσύνη, γιατί κάνω κάτι το οποίο δείχνει, χαίρομαι τη ζωή, την απολαμβάνω, διασκεδάζω, περνάω υπέροχα. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο βήμα. Τι ωραίο πρώτο βήμα. Πάμε να δούμε μία πρόκληση που μπορεί να συναντήσετε στο δρόμο σας. Μάλιστα, άσος πεντάκτηνο, ένας πολύ πολύ αγαπημένος άσος εδώ, ο οποίος η πρόκληση που μπορεί να έχει, γιατί κατά τα λοιπά είναι άριστο ξεκίνημα, πολύ συντονισμένο άνοιγμα, παιδιά, χαίρομαι ιδιαιτέρως γι' αυτό. Λοιπόν, είναι εξαιρετικός για το ξεκίνημα. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε πόσο στέρεη βάση έχει. Κοιτάξτε, πόσο βαθιά πάει και έχει βγει, έχει φυτρώσει. Και αυτό είναι το γόνιμο έδαφος μέσα στο οποίο καρποφορούν τα πάντα. Οτιδήποτε έχει να κάνει με το φυσικό κόσμο γύρω μας, έτσι. Λοιπόν, ποια είναι η πρόκληση εδώ? Η πρόκληση εδώ είναι ότι δοκιμάζετε η υπομονή σας. Αυτή είναι η πρόκλησή σας. Γιατί οτιδήποτε ξεκινά με τις ενέργειες και την επιρροή του άσου πεντάκτηνο έχει πολύ αργές εξελίξεις. Αλλά έχει και σταθερές εξελίξεις.
δεν είναι κάτι που έρχεται και φεύγει, είναι πολύ πολύ σταθερό. Άρα και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πάμε να δούμε πώς θα το ξεπεράσετε αυτό. 4 κούπα. Κοιτάξτε τι ωραία που απεικονίζεται. 4 κούπα. Λοιπόν, τι μας λέει το 4 κούπα? Οκ. Το 4 κούπα είναι μια κάρτα έτσι πολλές φορές απάθειας, αδιαφορίας. Που βέβαια δεν μπορώ να σας πω να διαφορήσετε. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι ενώ όσο περιμένετε έτσι, να εξελιχθεί αυτή η κατάσταση, οτιδήποτε καινούριο θέλετε να φτιάξετε, να δημιουργήσετε κλπ. Όσο λοιπόν περιμένετε, καλό θα ήταν να κοιτάτε και γύρω-γύρω και για κάποια συμπληρωματικά πράγματα που μπορεί να κάνετε. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να ξεκινήσετε κάποιες σπουδές, οι οποίες όμως θέλουν πολύ χρόνο, θέλουν πολύ διάβασμα, είναι κάτι που θα σας πάρει πολύ καιρό κλπ. Και εσείς ιδανικά θα θέλατε να εξελιχθεί πολύ σύντομα και εντάξει, λογικό είναι, όλοι τα ίδια θέλουμε. Για να μπορέσετε να ισορροπήσετε αυτό, ή μπορεί να θέλετε να έχετε μια επιχείρηση, οτιδήποτε θέλετε να κάνετε, για να μπορέσετε να το εξισορροπήσετε όλο αυτό, ξεκινήστε ένα χόμπι. Κάτι που σας αρέσει, κάτι που σας γεμίζει συναισθηματικά μέσα σας. Γιατί αυτή είναι μια πολύ σημαντική ισορροπία, το 4 κούπα, και μια συμβουλή της κάρτας αν θέλετε, ότι χρειάζεστε περισσότερη συναισθηματική σταθερότητα. Άρα πώς μπορείτε μόνοι σας, γιατί τώρα εγώ απευθύνομαι σε εσάς προσωπικά, εσείς τι μπορείτε να κάνετε για εσάς. Δεν μιλάμε για κανέναν άλλον άνθρωπο στη ζωή σας. Οπότε, καλό είναι να βρείτε έτσι τις ισορροπίες σας. Να ξεκινήσετε να κάνετε και κάτι που σας αρέσει πάρα πολύ. Οπότε, ξέρετε, κάπως όλο αυτό θα μοιράζεται και θα σας διευκολύνει πάρα πολύ. Για πάμε να δούμε και τον προορισμό σας, το τελικό αποτέλεσμα. Μάλιστα, 5 κούπα. Τώρα δεν μπορώ να πω ότι είμαι και κατενθουσιασμένη από αυτό το αποτέλεσμα, για να σας πω την αλήθεια. Το 5 κούπα είναι μια κάρτα απώλειας, συναισθηματικής απώλειας. Ενώ έχουμε ένα άνοιγμα το οποίο δεν έχει συναισθηματική χρειά καθόλου. Βέβαια, το 5 κούπα εμφανίζεται πολλές φορές όταν κάποιος μετανιώνει για κάτι και επιθυμεί να γυρίσει το χρόνο πίσω, ούτως ώστε να διορθώσει τα κακό κείμενα. Αυτό δεν γίνεται. Νομίζω ότι το ξέρετε όλοι πάρα πολύ καλά. Αν και εφόσον βρεθείτε σε μια αντίστοιχη τέτοια κατάσταση, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να προχωρήσετε μπροστά. Να διορθώσετε ό,τι μπορείτε στο τώρα. Και επίσης η κάρτα λέει ότι είναι και η φυσιολογική ροή της ζωής. Χωρίς το πάνω δεν έχει το κάτω και χωρίς το κάτω δεν έχει το πάνω. Ακόμη, πολύ σημαντικό είναι το εξής, ότι κάποιες φορές δεν συμβαίνει απολύτως τίποτα όμως. Και παρόλα αυτά μπορεί να νιώθουμε ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι τέλος πάντων κάτι μας αναστατώνει, κάτι νιώθουμε ότι θα χάσουμε τη γη κάτω από τα πόδια μας κλπ. Πάλι θέλουμε ισορροπίες εδώ. Ισορροπίες, παιδιά, είναι πολύ σημαντικό. Όταν κάνετε κάτι το οποίο δεν σας ευχαριστεί ή σας κουράζει ή πρέπει να κάνετε παράλληλα και κάτι άλλο το οποίο σας ευχαριστεί πολύ. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος για να βρείτε ισορροπίες, αυτό εννοώ. Μάλιστα. Κοιτάξτε τώρα. Και καθώς πλησιάζουμε στην Πανσέλινο και 2 κούπα, γιατί ξέρετε δεν ήθελα να κλείσω το άνοιγμα έτσι. Ήθελα να έχουμε μια πιο θετική χρειά. Όταν κάνετε αυτήν τη διαδρομή λοιπόν, δηλαδή
Είπαμε ότι έχετε μια πάρα πολύ ισχυρή βάση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως και να το κάνουμε. Μια πάρα πολύ ισχυρή βάση, πατάτε πολύ γερά στα πόδια σας. Όμως μέσα σε αυτό μπορεί να έχετε χάσει τη χαρά της ζωής, παιδιά. Έτσι, την ευγνωμοσύνη για τη ζωή. Καινούρια ξεκινήματα με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες σε οτιδήποτε. Μπορεί να είναι σπουδές, μπορεί να είναι εργασία, μπορεί ό,τι θέλετε εσείς. Κρατήστε ισορροπίες. Δεν μπορείτε πάντοτε να πετυχαίνετε τα πάντα με την πρώτη. Καλά θα ήταν. Όλοι το θέλουμε. Δεν γίνεται όμως. Οπότε, οποιονδήποτε φόβο έχετε και δεν μπορείτε να τον αντιμετωπίσετε, θα τον παίρνετε αγκαλίτσα και θα προχωράτε παρακάτω. Και επίσης θα εμπιστεύεστε το ένστικτό σας στο 100%. Στο 100%. Είστε με κάποιον άνθρωπο, συνεργάτες ή φίλοι ή και κάτι σας χτυπάει μέσα σας, θα το ακούσετε το ένστικτό σας, γιατί θα σας οδηγήσει πάρα πολύ σοφά. Τώρα, το 2 κούπα που πετάχτηκε είναι μια εξαιρετική κάρτα, η οποία έρχεται να φωτίσει πραγματικά το αποτέλεσμά σας. Είτε εδώ έχουμε να κάνουμε με μια καινούρια σχέση, είτε έχουμε να κάνουμε με μια καινούρια συνεργασία. Κάτι είναι πάρα πολύ όμορφο, έτσι. Η κατάληξη είναι καταπληκτική, γιατί αναφέρεται σε αρμονικές σχέσεις, σε ισότιμες σχέσεις, σε σχέσεις οι οποίες πραγματικά γεμίζουν την ψυχή μας και την καρδιά μας και εννοείται ότι λειτουργούμε με τον καλύτερο τρόπο έτσι. Οπότε έχετε πάρα πολύ φωτεινά σημεία στο μονοπάτι σας, τα περισσότερα εξαρτώνται από εσάς, δεν έχουμε αρνητικές κάρτες και εγώ βλέπω ότι έχετε να κάνετε ένα πολύ όμορφο ταξίδι, το οποίο θα σας οδηγήσει εδώ σε μία συνεργασία εξαιρετική, σε μία σχέση εξαιρετική, σε μία φιλία υποστηρικτική κλπ. Ό,τι και αν είναι υπέροχο και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να πάμε να φωτίσουμε και το δικό σου μονοπάτι. Βλέπουμε αυτό το άνοιγμα σαν ένα ταξίδι, έτσι, σαν μία πορεία και πάμε να δούμε τι θα ανακαλύψουμε. Πρώτη καρτούλα, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη και πέμπτη. Για να δούμε, η πρώτη καρτούλα είναι η βάση σας, από πού ξεκινάτε παιδιά, τι καταπληκτική αφετηρία έχετε, η τρέχουσα κατάσταση, συγγνώμη εδώ είστε, μπράβο, σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου και στα δικά μας θα πω. Λοιπόν, 15άκτηνο, super wow κάρτα, έτσι, μία κάρτα η οποία ονομάζεται ο άρχοντας του πλούτου, πολύ καλά οικονομικά, περιουσιακά, επιχειρήσεις, τα πάντα όλα. Τα πάντα όλα όμως. Είναι αυτή η αίσθηση της ασφάλειας, της σταθερότητας και της σιγουριάς που μας δημιουργείται με κάθε, μάλλον μας δημιουργείται όταν πραγματικά έχουμε εξασφαλίσει κάποια πράγματα, έτσι, στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας. Πολύ σημαντικό. Επίσης είναι η κάρτα που συνδέεται με την οικογένεια και μάλιστα με την συντηρητική έννοια του όρου, δηλαδή αναφέρεται στην οικογένεια και αν δεν έχετε δική σας οικογένεια μπορεί να αναφέρεται στην πατρική σας οικογένεια. Εντάξει, δεν υπάρχει και καλύτερη βάση, σημείο εκκίνησης από αυτό.
Πάμε να δούμε την πρώτη δράση, το πρώτο βήμα πρέπει να γίνει. 3 πεντάκτηνα. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζουμε γιατί έχουμε μια κάρτα δημιουργικότητας, έτσι κι αλλιώς. Ποιο είναι λοιπόν το πρώτο βήμα εδώ? Είναι να δώσετε τον καλύτερο εαυτό σας. Ο σκοπός του ανοίγματος είναι να φωτίσουμε το μονοπάτι σας, μία διαδρομή, έτσι, μία διαδρομή, όχι ολόκληρο την πορεία της ζωής σας. Λοιπόν, μία διαδρομή που μπορεί να τη διανύετε ήδη ή μπορεί να παρουσιαστεί σαν κάτι καινούριο στη ζωή σας. Και πάμε λοιπόν να τη φωτίσουμε, να τη κάνουμε πιο φωτεινή με αυτή την έννοια. Αν λοιπόν θέλετε να ξεκινήσετε, ξέρω εγώ, μια επιχείρηση, γιατί όχι. Κάτι πάντως που έχει να κάνει με τα οικονομικά, το πρώτο και σημαντικότερο βήμα είναι να κάνετε καταρχάς δημιουργικά σχέδια και αφού ολοκληρώσετε αυτή τη διαδικασία, ξεκινάτε τη δράση, περνάτε στη δράση, δίνετε τον καλύτερο εαυτό σας, ούτως ώστε να έχετε και τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε μία πρόκληση που μπορεί να συναντήσετε στο δρόμο σας. Λοιπόν, 8 κούπα. Η πρόκληση λοιπόν που μπορεί να συναντήσετε στο δρόμο σας, ίσως να είναι ακόμα και ένας χωρισμός, παιδιά. Μία αποχώρηση πάντως, έτσι, μία αποχώρηση. Αυτό, ο καθένας μας βεβαίως έχει το δικό του τρόπο να αντιμετωπίζει οτιδήποτε. Πάρτε το χρόνο σας, μην πιεστείτε, όσο χρειαστεί προκειμένου να το αφομοιώσετε και να το αποδεχτείτε. Για να δούμε εδώ τη συμβουλή, πώς μπορείτε να το ξεπεράσετε. Οκ. Πολύ δυναμικά. Μα πάρα πολύ δυναμικά εδώ. Έχουμε τον πύργο, παιδιά. Πύργος, μεγάλη αρκάνα. Εδώ δεν αφήνει τίποτα όρθιο αυτός ο πύργος. Γιατί? Θα σας εξηγήσω το γιατί. Γιατί είναι σαν να σας λέει ότι αν όντως χαλάσει μία δουλειά, μία σχέση, μία συνεργασία, οτιδήποτε, σημαίνει με την εμφάνιση του πύργου ότι υπήρχαν προβλήματα πάρα πολλά, τα οποία τα γνωρίζετε, αλλά δεν τα λύνατε. Δεν θέλατε, για τον όποιο λόγο, έτσι, για τον όποιο λόγο ο καθένας από εσάς, δεν μπήκατε στη διαδικασία να λύσετε τα προβλήματα αυτά και έτσι γίνεται το boom. Αλλά γίνονται και ξεκαθαρίσματα, αποκαλύπτονται και αλήθειες με αυτόν τον τρόπο. Οπότε, κι αν χαλάσει μια συνεργασία ή μια σχέση, σίγουρα είναι για το καλό σας. Πάμε να δούμε και την τελευταία καρτούλα που είναι το τελικό αποτέλεσμα ή ο στόχος. Εντάξει, εδώ με τον υπότι μπαστούνι δεν σας πιάνει κανείς. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του τοξότη. Είναι η χαρά... Παιδιά, συγγνώμη. Είναι η χαρά της ζωής. Λοιπόν, υπότις μπαστούνι. Πολύ δυναμικός, τον είδατε, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δεν τον πιάνει κανένας, είναι σούπερ. Είναι μία κάρτα πολύ μεγάλης δημιουργικότητας. Μπορεί να σας στέλνει και το μήνυμα ότι πρέπει να ξεκινήσετε να κάνετε κάτι δημιουργικό στη ζωή σας. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ ωραίο εδώ αυτό όλο, η σταθερότητα, η ασφάλεια, η σιγουριά, η δημιουργικότητα, έτσι, εδώ με αυτή την κάρτα. Αλλά αυτό μήπως πρέπει να το εξαπλώσετε παραπάνω. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να έχουμε και εξωστρέφεια. Γιατί εδώ οι καρτούλες, τα πεντάκτηνα, είναι εσωστρεφείς. Προκειμένου λοιπόν να μπορέσουμε σε έναν χώρο να παγιωθούμε, να φανούμε ότι είμαστε εμείς. Πρέπει να κάνουμε λοιπόν αισθητή την παρουσία μας, έτσι δεν είναι? Εδώ έχουμε τη χαρά της ζωής, δηλαδή πραγματικά θέλει να ζει τη ζωή στο έπακρο, διασκεδάζει, ερωτεύεται, γελάει δυνατά. Όλα αυτά είναι δείγματα της
προσωπικότητάς του. Και αυτό τον κάνει ακαταμάχητο. Στα πάντα, έτσι. Ο ίδιος είναι που βάζει τρικλοποδιές στον εαυτό του, αλλά it's okay. Και αυτό ξεπερνιέται. Μικρή αρκάνα είναι, δηλαδή υπομονή θέλουμε. Αν και με τη βάση που ξεκινάμε εδώ, τα πεντάκτηνα έχουν τεράστια υπομονή, παιδιά, ούτως ή άλλως. Άρα θεωρώ ότι αυτό θα ισορροπιστεί πάρα πολύ καλά. Απλώς, έτσι, εδώ έχουμε πολύ δυναμισμό. Πολύ δυναμισμό. Είναι ο άνθρωπος που μπορεί πολύ εύκολα να φτάσει στην επιτυχία, να ξέρετε. Και βάλτε στόχους. Επιχειρήσεις. Του αρέσει να κάνει επιχειρήσεις. Το είδαμε ξανά αυτό. Έχει κάτι δυνατό. Κάτι πάρα πολύ δυνατό ανοίγεται μπροστά σας. Κοιτάξτε να ξεκαθαρίσετε οτιδήποτε είναι, δεν έχει τίποτα να σας προσφέρει, έτσι. Αφήστε το στην άκρη, γιατί ανοίγεται πολύ ωραίος δρόμος μπροστά σας. Και το μονοπάτι σας εδώ είναι σαν να σας λέει, εσείς θα το φωτίσετε ρε παιδιά, το μονοπάτι σας. Εσείς θα του δώσετε λάμψη και φως. Με τη χαρά της ζωής, νιώθοντας ευγνωμοσύνη. Είναι πολύ πολύ σημαντικές αυτές. Είναι σημαντικό να νιώθουμε έτσι. Πάρα πολύ σημαντικό. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Γιατί έχετε πάρα πολύ ωραία καταληκτική κάρτα. Καλά και η πρώτη σούπερ, εντάξει, δεν το συζητώ. Ξεκαθαρίσματα πιστεύω ότι πρέπει να κάνετε και να σκάσετε ένα πλατή χαμόγελο στη ζωή. Μέχρι τα αυτιά να φτάσει το χαμόγελό σας. Και όλα τα άλλα θα πάνε τέλεια. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να φωτίσουμε το μονοπάτι σας. Μία διαδρομή είναι παιδιά αυτή μόνο, έτσι. Δεν είναι όλο το μονοπάτι σας στη ζωή, αλίμονο. Μία διαδρομή, κάτι που έρχεται ή κάπου που μπορεί ήδη να βρίσκεστε, πώς θα το φωτίσετε, γιατί στην ουσία εσείς θα το φωτίσετε, πώς θα του δώσετε έτσι πιο μεγάλη χαρά, για να την εισπράξετε εσείς βέβαια τη χαρά, έτσι, εννοείται. Παιδιά κοιτάξτε τώρα, τι κάρτα δίπλωσε, τι έγινε, θα σας παντρέψω. Κάποιους θα σας παντρέψω, δεν υπάρχει περίπτωση να την γλιτώσετε. Λοιπόν, ένα υπέροχο μήνυμα με το 10 κούπα που μιλά για επιτυχίες έτσι και αλλιώς, μιλά για αισθηματικές, για κατασταλαγμένες συναισθηματικά καταστάσεις, γι' αυτό συνδέεται και με το γάμο. Είναι πολύ ψηλά το συναίσθημα και είναι πραγματικά μια πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Σας το εύχομαι ολόψυχα. Να αποκατασταθεί όποια σχέση σας, γιατί βεβαίως αναφέρεται και σε οικογένεια, έτσι. Δεν έχει να κάνει μόνο με ερωτικά, μπορεί να είναι φιλικά και επαγγελματικά και οικογενειακά και τα πάντα όλα. Το ουράνιο τόξο θα ξαναβγεί στη ζωή σας και αυτό νομίζω ότι είναι ένα υπέροχο, εξαιρετικό πρώτο μήνυμα για εσάς. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη μας καρτούλα εδώ, που είναι η αφετηρία, είναι η βάση σας. Έτσι, η βάση σας. Από πού ξεκινάτε αυτή την υπέροχη διαδρομή? Μάλιστα, με ανταγωνισμό μωρέ μου ξεκινάτε. Γιατί? Όχι με ανταγωνισμό, με άμυλα. Έτσι θα ξεχωρίσετε. Έτσι θα γίνετε, δεν θα μπορεί κανείς ποτέ να σας ξεχάσει. Γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Αυτό που λέει η κάρτα, δηλαδή,
ότι πρέπει να ξεχωρίσεις και μπορείς να ξεχωρίσεις για τα ταλέντα σου, τις δεξιότητές σου, την προσωπικότητά σου, τις γνώσεις σου, την εμπειρία σου. Αυτά θα χρησιμοποιήσετε, αν και εφόσον είστε σε μια τέτοια διαδικασία, ίσως να θέλετε να δώσετε μια συνέντευξη για εργασία, πιθανότατα. Μπορεί να νιώθετε ανταγωνισμό για κάποιον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, δεύτερη καρτούλα. Είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνετε. Εδώ έχουμε έναν υπότη σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των διδύμων. Πρέπει να είστε δίκαιοι, παιδιά. Ό,τι και αν αφορά αυτή η υπόθεση, πρέπει να είστε απόλυτα δίκαιοι. Είναι πολύ σημαντικό, αυτός ο υπότης έχει πάρα πολύ έντονο το αίσθημα του δικαίου και ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο νομίζω ότι εδώ το μήνυμά σας είναι αυτό, ότι ακολουθείς τη δίκαιη και αμερόληπτη οδό και αυτό είναι έτσι ένα πρώτο βήμα που θα φωτίσει αυτή σας τη διαδρομή. Επόμενη καρτούλα, μία πρόκληση που θα αντιμετωπίσετε. Εντάξει, δεν το λες και πρόκληση εδώ το 9 πεντάκτηνο, μια χαρά σούπερ κάρτα είναι. Super wow κάρτα είναι το 9 πεντάκτηνο, είναι μια κάρτα αυτονομίας, αυτάρκειας, καλών οικονομικών, πάρα πολύ ωραία εξέλιξη. Η πρόκληση της βεβαίως, ναι, αντιλαμβάνομαι ποια είναι, γιατί συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας και μπορεί να δηλώνει τη μοναχικότητα κατ' επιλογή ή τη μοναξιά. Και μπορεί να είναι αυτή η πρόκλησή σας. Όταν κάποιος φτάνει σε αυτό εδώ το σημείο, του να νιώθει δηλαδή τη σταθερότητα, την ασφάλεια και τη σιγουριά μέσα στο χώρο του, θεωρώ ότι το επόμενο βήμα είναι το μοίρασμα. Άρα μια χαρά θα το πάτε κι αυτό. Λοιπόν, μάλιστα, τρία σπαθί. Οκ. Η κάρτα αυτή μας απαντά πώς θα ξεπεράσετε αυτό. Πώς θα το ξεπεράσετε με το τρία σπαθί που είναι μία κάρτα που αναφέρεται σε χωρισμό, σε πόνο βέβαια, πόνος, βαθύς πόνος, μετά από ένα χωρισμό, μία προδοσία, αυτά, τέτοιου είδους πράγματα. Η κάρτα λοιπόν συμβουλεύει αφενός ότι το καλύτερο που έχετε να κάνετε για εσάς είναι να αποδεχτείτε το όποιο, έτσι, ό,τι έχει συμβεί. Να βάλετε λίγο και τη λογική, όσο δύσκολο και αν αυτό φαίνεται ή ακούγεται, και να πείτε την αλήθεια σας. Να σταθείτε στο ύψος σας και να πείτε την αλήθεια σας. Θέλετε να βρίσετε τον άλλον, βρίστε τον. Θέλετε να βγάλετε από μέσα σας όλη αυτή την αδικία που νιώθετε, κάντε το. Απελευθερωθείτε όσο μπορείτε από αυτό. Ίσως αυτή η μοναξιά ή η μοναχικότητα να έχει να κάνει να είναι αποτέλεσμα ενός χωρισμού, μιας ιστορίας που έχετε ζήσει στο παρελθόν και έχετε πονέσει πολύ, έχετε πληγωθεί και θέλετε να προστατέψετε τον εαυτό σας. Οπότε το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να σταθείτε στο ύψος σας και να πείτε τις αλήθειες σας. Πάμε να δούμε και το αποτέλεσμα. Καλά, τα καλύτερα είναι μπροστά σας, παιδιά. Πάρα πολύ ωραία κάρτα, καταπληκτική κάρτα, δηλαδή, δεν έχει πάρα πολύ καλή ροή το άνοιγμά σας,
εκτός αν αναφέρεται σε αισθηματικά. Αν αναφέρεται σε αισθηματικά, έχει super wow ροή. Δεν το συζητώ. Αν όμως έχουν αναμειχθεί όλα, θα μου πείτε έτσι δεν είναι η ζωή μας. Δεν ανακατεύουμε τα αισθηματικά με τα επαγγελματικά κλπ. Ναι, αυτή είναι η αλήθεια. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που κρατάτε, το πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι έχετε κάρτα αποτελέσματος στο Βασιλιά Πεντάκτηνο, που είναι μία κάρτα σταθερότητας, πολύ καλών οικονομικών, έχει την αίσθηση της ασφάλειας, της σιγουριάς, είναι, για να σας το δώσω έτσι να το καταλάβετε, είναι σαν πώς όταν είμαστε έτσι μικρά παιδιά και πέφτουμε ας πούμε και χτυπάμε και όμα μας πάρει η μαμά μας αγκαλιά ή ο μπαμπάς μας ανάλογα, εκείνη την ώρα σταματάμε τα κλάματα, νιώθουμε, μας έχουν περάσει τα πάντα. Κάτι τέτοιο είναι εδώ, για ενήλικες όμως, δηλαδή ότι αυτή την ασφάλεια είναι αποτέλεσμα των δικών σας κόπων. Και εδώ έχουμε μια πολύ ωραία διαδρομή, μια ανθρώπινη διαδρομή, ένα εξαιρετικό άνοιγμα. Και σας το εύχομαι πραγματικά αυτό το μονοπάτι να σας οδηγήσει εδώ στο Βασιλιά Πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου, έχουμε το ζώδιο των Διδύμων και το ζώδιο του Ταύρου και σας λέω και πάλι ότι ανεξαρτήτως ζωδίων έχουμε μία εξαιρετική κάρτα αποτελέσματος. Μπορεί να αναφέρεται σε επιχειρήσεις όπως σας είπα, σε ένα ποσό που δεν το περιμένετε και θα έρθει στη ζωή σας ή που μπορεί να το περιμένετε και θα το πάρετε τώρα. Μπορεί να αναφέρεται στην απόκτηση περιουσίας ακίνητης. Όλα είναι μέσα και σας τα εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Η οικογένεια της καρδιάς μου, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Εύχομαι πραγματικά να σας βοήθησα ή να σας βοηθήσω παρακάτω μελλοντικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε και σας εύχομαι να είστε πάντα καλά και ευλογημένοι.